Ηράκλειο. Ελληνικό στρατόπεδο Πετροπολιτάς. Ένας διοικητής. Σφυρός. 2 γλαιέδες. Ένας υποδιοικητής, προς το παρόν πεθαμένος. Και 2 ψάρακες. Το ίδιο βράδυ στην Απαθήκη φυλάνε σκοπιά το υψής της σημασίας μυστικό του στρατοπέδου. Αντικείμενο ξύ. Λίγα περιτώματα και κάτι κρυφό και λίγο μαγικό. Είναι ποσό. Σύμβουλος Τσιλάκη του ξέρεις.
Κορίτσια, έρχεται. Xέρξης, βασιλιάς της Περσίας. Βασιλιά μου, τι γίνεται, είσαι καλά, σε βλέπω λίγο ταραγμένο, τι έπαθες? Είδες κάτι, είδες κάποιο όνειρο στο ήλιο σου, τι έγινε, πες μου. Είμαι στεναχωρημένος. Τι έπαθες, γιατί αφές μου, γιατί Βασιλιά μου, πες μου, δείξε μου. Είδα ένα πολύ κακό όνειρο. Όνειρο κακό. Πάρα. Τι ήταν, πες μου. Τι έγινε στο όνειρο κακό? Είδα τον πατέρα μου τον Δαρείο. Ο πατέρας του τον Δαρείο. Και τι Να έγινε? πολεμάει με τον Μέγα Αλέξανδρο. Ο Μέγα Αλέξανδρο. Ναι, τον Έλληνα. Ναι. Και, νικήσαμε. Δυστυχώς, Όχι, αμαντήκαμε. τι θα κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε, πες μου. Τον παράει μέσα στο Αλέξανδρο και πέφτει κάτω ο Δαρείος, ο παπάς μου. Και μπαίνει μέσα στο λιχνάρι. Λοιπόν, δεν πειράζει. Θέλω να ηρεμήσεις τώρα, θα σου δώσω κάτι να πεις. Κράτησε εδώ πέρα το ποτήρι. Κράτησε. Σου έχω φέρει εδώ δύο πανέμορφες καινούριες κουαφορεύτριες για να σε κάνω να ξεχαστείς. Μισό. Μισό. Λοιπόν, έχουμε την Περ και τη Σία. Η Περ μπορεί να κάνει 3 στροφές per second. Η Σία τις μετράει. Έτοιμες κορίτσια? Πάμε! Έλα, τι χαζομάρες είναι αυτές τώρα. Συγγνώμη, δεν σ' άρεσε? Άρεσε. Λοιπόν, τι θέλεις να κάνουμε τώρα? Αυτό που μας κάνανε οι Έλληνες είναι προσβολή. Είναι απαράδεκτο, συμφωνώ. Είναι Συμφωνώ, προσβολή, είναι σαρκατό. είναι ταπείνωση στην Περσία. Θα τους ξεσκίσουμε. Λοιπόν, Θα σου βάλω να κάνεις μια αποστολή. ωραία, ωραία. Θα πας στο στρατόπεδο το ελληνικό, Μάλιστα, Βασιλιά μου, θα πάω. θα πας να παγάσεις έναν Έλληνα. Έναν Έλληνα. Από το στρατόπεδο τους, μάλιστα. Ώστε να ανταλλάξουμε αυτόν τον Έλληνα με το λιχνάρι τους. Έγινε, Βασιλιά μου, πάμε να ετοιμάσω τα... Τον πατέρα Πάμε να μου ετοιμάσω τα Δαρείο. ξόρια μου εγώ, τα ξόρια μου πάμε να ετοιμάσω. Λοιπόν, και τώρα πάω να αλλάξω την πέτσα. Άραγμα πέτσας, ευκάψιμη. Τι θα γίνει, έχουμε και μια αναφορά. Τι θα γίνει με την αναφορά, Τι να σου πω. Πάει αυτή. Ναι, αγάπη μου. Ναι, υπάρχουν. Ξύπνα ρε μπουφέ, ξύπνα. Αναφορά. Αναφορά, Τι αναφορά. Ο διοικητής αναφορά! Ναι, ξυπνάτε! Ναι, μισό λεπτό. Τι θα γίνει με την αναφορά. Πρέπει να σε κλείσει. Το παιδί θα το πάω το απόγευμα στα αγγλικά. Έχεις δίκιο όπως πάντα. Άντρες! Ακέρο. Άντρες! Ακέρο.
Άντρες! Τι είναι αυτά ρε! Δεν του μάθατε τίποτα! Εμένα να είσαι! Προσοχή! Ύπονο! Λοιπόν, σήμερα θα διασκεδάσω. Τέλεια! Σ' άρεσε εσένα. Για καφέ, Ναι, για καφεδάκι θα πάμε. στο χωριό. Σε καφέ σφαίρες. Τις έχεις υπόψη σου. Πιουν. Λοιπόν, θα πάμε για πολύ κορίτσια. Τι πολύ κύριε! Δεν πάμε εσείς. Πολύ θα πάμε, παιδί μου. Πολύ δίνεις και πάμε. Τι πολύ κύριε Διοικητά, τώρα τελειώνουμε εμείς σε λίγο, 12 μέρες μείνανε. Είπε κάτι κάποιος. Τι τους ρε ποτικά. Λοιπόν, θα πάμε για πολύ με τα όπλα. Θα ρίξουμε σφαίρες. Θα γίνει χαμός, θα σκοτώσουμε τον βουνό. Πολύ! Ναι! Έτσι θα κάνουμε. Έτσι θα κάνουμε, αγόρι. Αυτό πρέπει να το κάνει ο Νικέλη, όσο θα το κάνω. Γιατί δεν το έκανες, παιδί μου, όπως είπαμε. στην Παρέθηκα πρώτη. κύριε να εμπειριάζω, παρέθηκα. Λοιπόν, Εργασιάρες και εξεργασιάρες. εσύ παιδί μου δεν μιλάς. Δεν έχεις Κάτι ψηλά. εντάξει. Λοιπόν, τα ξέρετε τα όπλα. Μάλιστα. Ναι, ξέρετε τι είναι τα όπλα. Ναι. Εσύ παιδί μου ξέρεις τι είναι τα όπλα. Ποια όλα κύριε Διοικητά! Αυτά που έχει ο θείος σου που πάει και βαράει τις τσίκλες. Ποια τσίκλες κύριε Διοικητά! Κάτι πουλάκια που πετάνε και τα τρως μετά και σιγά. Δεν τα ξέρεις, δεν πειράζει. Λοιπόν, πριν όμως πώς σας πω αυτό, τώρα να σας πω κάτι για τον κύριο υποδιοικητή. Δεν ήρθε σήμερα και θέλατε να έρθει, δεν θέλατε. Θέλω να τα πούμε 2 φορές. Όχι. Το ζήτησαμε στο ΝΑΤΟ. Γίνεται μια μεγάλη άσκηση. Ποιο ΝΑΤΟ κύριε Διοικητά! ΝΑΤΟ! Λοιπόν, και πήγε εκεί και χτύπησε λίγο το κεφάλι του. Ποιο κεφάλι του κύριε Διοικητά! Τραβάτε μωρέ! Τώρα τι θες να σου πω! Λοιπόν, τον πήγα στο αναρωτήριο, αναρώνει. Απλά λέει αυτά που λέει, τα ξαναεπαναλαμβάνει μόνος του. Πώς γίνεται να ξαναεπαναλάβει κάτι Δεν μπορώ να σου το πω αυτό, αδερφέ. Κύριε Διοικητά, παιδί μου, τι νομίζω πως το ξαναεπαναλάβει είναι λάθος. Τι θες να πεις. Έλα εδώ. Εντάξει, πλάκα. Πρόσοχη είπα! Πώς θα το κύριε Διοικητά, για να Εντάξει, έλα. Πάντα νέο. Με διορθώνεις. Στάξτε. Με διορθώνεις. Ψηλά. Τη γωνία. Ποια μόνος κύριε Διοικητά! Όχι αυτή τη γωνία. Πίσω γωνία. Πίσω γωνία. Πίσω. Εκεί. Λοιπόν, εντάξει. Πήγαινε ξανά τη θέση σου. Λοιπόν, πριν όμως πάμε για βολή. Βολή. Θα το κάνεις, τι θα Θα γίνει. το κάνω, ρε. Βολή με! Εντάξει. Λοιπόν, στην πρώτη δεν άκουσε τίποτα. Έφαγε και πολύ καρπονά. Καρπονάρα είχατε στη μονάδα, Ναι. Ωραία, θα σας δω το βράδυ. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνουμε κάτι που σας αρέσει πάρα πολύ. Έτσι. Τι, θα πάμε για καφέ. Ναι. Και 3-9. Λοιπόν, θα κάνουμε καθαριότητες. Τι καθαριότητες κύριε Διοικητά! Θες να σχεδείς. Και διοικητά, εμένα σπίτι τα καθαρίζει όλα με εμά. Έλα. Θα φωνάξουμε τη Μαρίκα. Μαρίκα. Ποια μαρίκα κύριε Διοικητά! Καλά. Κύριε Διοικητά, που είναι παλιός δεν καθαρίζουν. Ναι, εγώ τι πρέπει να μ' άρεσε παλιός. Θα τα φάω. Κύριε διοικητά, θα πάμε, η νύχτα μας έπιασε. Σας έπιασε, θα σας Μάλιστα. αφήσει. Λοιπόν, θα καθαρίσουμε την αποθήκη που έχει. Να ρωτήσουμε τι σημαίνει αποθήκη. Αποθήκη είναι στα γαλλικά. Ναι. Εντάξει, θα πάω να μάθεις καλά να ξεκαρφωθείς. Λοιπόν, θα πάμε να καθαρίσουμε. Καθαρίσετε. Γιατί εγώ με διοικητής δεν πάω να καθαρίσω. Τίποτα καλά. Περιμένει και η γυναίκα να πάω. Ποια γυναίκα κύριε Διοικητά! Φέρεις τη γυναίκα μου, παιδί μου! Είναι πολύ ωραία η γυναίκα που ξαναφτιάψει. Λοιπόν, θα καθαρίσουμε την αποθήκη, θα τη γλύψουμε. Ξέρετε σαν ποιον, Σαν το κύριο διοικητή. Λοιπόν, νομίζω ότι Θα τον κρατάμε δηλαδή ανάποδα. Πώς θα γίνει, δεν κατάλαβα. αυτός ήταν ο σχεδιασμός. Αλλά επειδή ο κύριος διοικητής, όπως σας είπα, είναι στο αναρωτήριο. Ποιος κύριε Διοικητής! Στάνει ωραία! Λοιπόν,
Επειδή λείπει όπως σας είπα, θα τα γλύψετε εσείς. Και εσύ. Πού πας? Δεν θα γίνει. Λοιπόν, μόνο εσύ θα γλύφεις. Γιατί? Έτσι. Λοιπόν, θα πάμε να καθαρίσουμε την αποθήκη. Θα την κάνετε τζιτζολόνιε. Λοιπόν, τζιτζολόνιε. Είμαι από τη Μητυλίνη, τι θες? Μητυλίνη, Γαλλία. Μητυλίνη, Γαλλία μέσα. Να πάμε, Λοιπόν, άντρες, προσιώτη. Εμπρός. Μης. Δηλαδή. Λίγο αργότερα για καφέ στο πεδίο Βολών. Όπο, τι καθαριότητες τώρα. Γυαλίζει ο κούμπος. Ποιος τόπος. Σταμάτα εσύ. Να τα γλύψετε! Φέρτα, άντε. Φέρε. Κάτσε ρε Μητελίε. Φέρτα, ρε. Έλα νέος. Όπο, νέος. Το καπέλο μου έπεσε. Τράζει πολύ βαρύ. Ευχαριστώ. Περίμενε, κρατά θέλω να σου. Ωραία. Έλα. Κουβάρα, άντε. Λοιπόν, άντε να δούμε τι θα καθαρίσουμε. Θα καθαρίσουμε και εμείς μόνο, ναι. Ρε, Και εσύ τι τι έφερες? Για την πόρτα. να ανοίγει η πόρτα. Κλειδωμένη. Ποια κλειδωμένη τώρα. Ηρέμησε. Έχει. Όχι Νίκο. Χαράσου. Τι κάνεις. Σκουπίζει το χώμα. Ναι. Ναι, στο μεγάλο σκούπισμα. Αυτά τι κάνουν. Πάνε πάντα λίγο. Παιδιά, να σας πω κάτι. Ναι. Εγώ ξέχασα το κλειδί, Ναι. αλλά την πόρτα μου δεν έχει. Δεν Δεν μπορώ να με το μυαλό της πόρτας. Ω, παπά, έχω μια ιδέα. Πρόσχε εσύ τόση ώρα. Ας φανεί και λίγο χρήσιμο αυτός. Ναι. Ας τα στο κάτω. Το πιάνουμε και τρεις. Ας το κάτω. Να δω. Το διακό κεφάλι. Για να δω λίγο. Μάλιστα. Τι κάνετε. Εντάξει, πάμε να δοκιμάσου. Πάμε. Έλα. Σήκωσε. Πολυορκιστικός κρυός. Πέσε νέος. Τι κάνετε ρε. Σκύψε, ίσια. 1, 2, 3. Δεν ανοίγει έτσι. Φίλε, κάνε την άκρη. Φύγε, παρέθηκα. Επιτέλους! Αυτός ποιος είναι? Μην προχωρήσεις άλλο. Στοπ. Κακότσι. Πάνε πίσω. Κάτσε, γιατί μου το πλασιάζω. Για πες. Τρίψαμε ένα... Από τότε σας περιμένω. Ποιος? Εγώ. Το αρχαίο ξύνι. Επιτέλους. Παπαθιό. Ξύνι. Ποιος Ξύνη. Ξύνες. Ήρθε η ώρα να βρω τον αφέντη μου. Αυτόν που με πρωτοέξισε. Και τώρα που το βρήκα... Αφέντη! Καλά ο νέος. Κάτσε εδώ, έτσι. Έχουμε 3 ευχές. Για μένα λες. Η πρώτη από τις 3 είναι ατομική. Τι δεν θα τις πάρω εγώ. Να πάρεις μία εσύ αφέντη. Μία ο στρατιώτης Νικέλιος. Μία ο στρατιώτης Ξενοφών Ξή. Πού τα θες τα πει. Και μία
Ο Λεωνίδας. 4. Αλλά, 4 έβαλε ο Χαζός. αλλά, χάσαμε τη μία, την βρήκαμε. Παρόλα αυτά, την επιλογή των μαγικών δυνατοτήτων Κάτσε Νικέλ, θα το χτυπήσουμε και θα πεθάνει και. το αρχαίο ξύνι δεν πεθαίνει. Τη μαγική σας ικανότητα δεν θα τη διαλέξετε εσείς. Αλλά, όχι αυτός, σε παρακαλώ, δηλαδή ούτε αυτός ίσουμα. Κάνε τους κάτω. Ούτε αυτός, όλοι θα είμαστε με γκίτα καπαγίτα. Κάτσε ρε! Κάτσε ρε, χαμπουρό να πούμε. Θα τη διαλέξει Άιντε! το κοινό! Δεν χωρεί μύτη. Λοιπόν, Τόσο μεγάλη μύτη έχω. Γιώσαμε γιατί είναι έτσι. αφήστε με να μιλήσω. Εγώ είμαι πιο ωραίο. Τόσα χρόνια ήμουν υπουργός, τώρα θέλω να μιλήσω. Επιτρέψτε. Τόσο ερωτικά είναι. Πέσουμε για την ιδιότητα του στρατιώτη. Βελατρίκιου! Συγγνώμη, πρώτος ο νέος, τι φαντάζει. Ακούστε με προσεκτικά. Ποια φυσική και μαγική δύναμη θα πάρει ο στρατιώτης Βελατρίκιος θα τη διαλέξετε εσείς. Γι' αυτό θέλω να φωνάξετε πολύ δυνατά από το Α μέχρι το Δ. Και όποια υπερισχύσει θα είναι η μαγική ικανότητα του στρατιώτη Βελατρίκιου. 1, 2, 3. Το κοινό αποφάσισε. Το Β. Ο στρατιώτης Βελατρίκιος δεν θα είναι ένα Audi array. Δεν θα έχει τέλεια όραση. Δεν θα μπορεί να πετάει. Θα μπορεί όμως να είναι αόρατος. Γι' αυτό αυτή η δύναμη πρέπει να μπει σε ένα πράγμα που φοράει. Δεν θα ξεδίθω τώρα. Το βρήκα. Αυτό θα είναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω τι σκουφί. Η αρχαία μαγεία βρίσκει τρόπο να εκπληρωθεί. Όταν θα χρησιμοποιείς αυτό το σκουφάκι, θα μπορείς να χρησιμοποιείς τη δύναμή σου. Μπορώ να το δοκιμάσω τώρα. Είσαι χαζός! Γιατί με είπε έτσι. Αφού είσαι, γιατί άραγε. Φύγε, τελειώσαμε. Φύγε! Φύγε. Πού είσαι! Πέτυχε. Αγγλίδα, αγγλίδα. Πού είναι ρε. Να με. Είναι αληθινό. Το αρχαίο τζίνι δεν κάνει λάθος. Είναι αληθινό. Τολμάς να με αμφισβητείς. Επόμενος είναι ο στρατιώτης. Αυτός δεν παίζει. Άσε καμπουρό. Νικέλιος. Ναι. Το ήξερα, τυχερός. Τώρα όμως θέλω πιο δυνατά να φωνάξετε. Α, Β, Γ ή Δ.
Ας αποφασίσει το κοινό. 3, 2, 1. Θέλω να μου πεις ποιο γράμμα επιλέγεις να είναι η ιδιότητα του στρατιώτη Νικέλη. Ο στρατιώτης Νικέλιος δεν μπορεί να πιάνει παντού φόρτσι. Δεν μπορεί να τα έχεις όλα. Δεν μπορεί να διαβάζει τις σκέψεις. Και δεν γίνεται τα ρούχα του να σιδερώνονται από μόνα του. Οπότε η επιλογή γάμα είναι ότι θα αποκτήσεις ενισχυμένη ακοή. Ενδιαφέρον. Όχι και τόσο. Εσύ. Εντάξει. Δεν σε βλέπω και πολύ ευχαριστώ. Το παίρνω, εντάξει. Άντε, μ' αρέσει. Άντε να παίρνει κι άλλες. Θα το δοκιμάσω όμως μετά η βαρκέμαι τώρα. Τώρα από πίσω τώρα δεν γίνεται. Σε λίγο θα απολυθείς. Πότε θα το δοκιμάσεις? Δεν έχουν κάτι πολλές μου. Εντάξει. Πιστεύω. Έλα, δεν γίνεται. Απολύτω. Από καγκούρο να την δω. Δηλαδή, Όχι. 1 εκατομμύριο μέρες. Τι είναι νέος? Θέλω να είστε προσεκτικοί τώρα. Προσεκτικοί γιατί η δύναμη που θα πάρει ο πιο ηλίθιος πρέπει να είναι καλή. Καλή πρέπει. Καλή φάση. Το Β δεν μπορεί να έχει απεριόριστο φαγητό για την πάρτι του και για τους φίλους. Ούτε να πιάσει μια θέση στο δημόσιο έκανε. Τρομερή δύναμη αυτή. Βολεύεσαι όλα τα χρόνια της ζωής σου στο δημόσιο. Μισθό κάθε μήνα. Αλλά μπορείς να επιστρέφεις στο χρόνο. Τι είναι αυτό? Αυτό βρήκατε να το διαλέξετε. Νερό δεν είχε να βάλει. Η μαγεία επέλεξε αυτόν να έχει αυτό το χάρτη. Μαζί με το κοινό. Οπότε το κρατάμε. Φύγει. Ναι. Να φανταστώ άλλο σταθή. Μισό λεπτό. Γεια Αυτή η ευχή δεν ήταν στο πρόγραμμα, προέκυψε στην πορεία. Είχα σκεφτεί για 3, αλλά είστε 4. Άρα το βάλω την καλύτερη. Νομίζω. Δεν μπορείς να συνομιλείς με τον Τζίνι μόνο αν σου επιτρέψω εγώ. Η κυρία Μαρία θα επιλέξει. Δεν μπορεί να τηλεμεταφερθεί. Δεν μπορεί να τρέχει με την ταχύτητα του φωτός. Δεν έχει απεριόριστη δύναμη. Αλλά μπορεί να κάνει κραυγές ζώων στο άσχημα.
Άμεση ανταπόκριση. Σειρά. Κάτι σαν με κυρίευε. Κουράστηκα. Δηλαδή. Θέλω να αποσυρθώ. Τόση ώρα και μας να Γεια. Ο Λατρίγιος που είναι. Λατρίγιος. Έλατε. Ένα πήγε πάλι. Ένα όπλο. Δεν μπορείτε. Όπα, λάθη καπέλο, λάθη καπέλο. Πρόσεχε πως τα... Ειδοποίησε ρε τώρα. Άντε! Θα τα πάρετε! Έλα, πιο εδώ, δεν είμαστε εκεί. Έλα. Πάρτε. Άντε. Λοιπόν, ακούς. Κακούς και πολλές. Ξενοφόρο. Έλα! Λοιπόν, εμείς πέφτουμε κάτω. Κι εγώ. Εσύ τι. Εσύ όχι. Εσύ θα φέρνεις αντικείμενα, δεν έχουμε άλλα όπλα. 3 είχε, ο διοικητής είπε με σειρά παλαιότητας. Μάτρεψε ποιος δεν θα έχει. Εκείνος! Αύριο μεθαύριο μπορεί να είσαι εσύ. Λοιπόν, τα πυροβολάμε και όταν αδειάζω, σε φωνάζω. Εντάξει. Έκανες κάτι ματάκι. Πάμε. Είναι δόνη. Λοιπόν. Ξύ! Έλα! Άδειασα! Κάτσε ρε παίκτη. 3. Ξύ! Έλα! Άδειασα! Πάμε! Ξύ! Άδειασα ρε! Πώς ρε, κι εγώ! Τι να πούμε ρε. Τι είναι αυτά? Αυτό είναι το καπέλο του. Μπορώ να το κρατήσω. Πού είναι? Και Δεν πάρω ούτε αυτό. αυτό είναι περσικές αλχημίες. Τι είναι αλχημία? Πρέπει να... ξέρω. Τι είναι? Θυμάσαι πριν πολλά χρόνια είχαμε ξανασυναντήσει κάτι τέτοιο. Πάμε φίλε, ναι. Μια εκπαίδευση είχαμε πάρει. Πρέπει αυτό να το αναφέρουμε στο διοικητή γρήγορα, παιδιά. Πρέπει να τον έχουν πάρει πέρσι, πάρτε όλα και πάμε. Στο διοικητή, τρέξτε. Γεια μου! Θες τι σου πω. Ένας Έλληνας. Τώρα πήγα τα βασιλιά μου, πήγα και έκανα σήμερα, έκανα γράμμα βασιλιά μου, στον έφερα τον Έλληνα. Ωραία, και αυτός έτσι θα ανεβρέψω μετά. Πώς το λένε αυτόν τον Ελληναρά? Λοιπόν, θέλω να μου πεις που βρίσκεται ο πατέρας, ο Αρίος. Η Νίκη Μινάζ!
Και το βασανίσεις για αυτό. Μάλιστα. Έλα, τώρα. Για το φυσικό λαό. Άιντε. Τώρα. Δεν πήγασαι. Ήστα. Τώρα. Γρήγορα, όπως σας περιμένει, γρήγορα. Αγαπητέ μου, δούλε γιατί άρχισες. Δεν άρχισα βασιλιά μου εδώ. Περίμενα πολύ ώρα. Ετοίμασα και τα ταξίδα για μπορείς να του κάνεις ερωτήσεις τώρα. Παραλίγο να σε βάλω στην πορεία του. Ρώτησε να του θέσει γνωστικός. Λοιπόν, θα μου πεις που βρίσκεται ο πατέρας μου. Ο πατέρας σου, Ναι. ποιος είναι ο πατέρας του Νίκη Μινάζ? Δεν είναι Νίκη Τουρμάς. Δεν είναι το που νομίζεις. Επηρεάζεις εύκολα εσύ δούλε. Όχι, όχι, Κάτσε πρόβλημα. Σε μακερώσω. Επειδή να απαντάει, με είπε Νίκη Τουρμάς. Μάλιστα. Κάτσο. Τώρα. Τώρα θα κάτσω. Τώρα τι αυτό θα κάτσω. Ελληναρά. Η συνέχεια στο επόμενο.